Όχι βέβαια, εγώ για τον Καρατζάκη λέω το εξής. Είναι έξυπνο το κόλπο να μεγαλοπιάνεσαι. Δηλαδή, έχασα τη ζωή μου εγώ να επικρίνω τον κύριο Βενέζη, τον κύριο Θεοτζόκα, τούτον εκείνον. Και μια μέρα συνέλαβα το εξής. Τι επέκρινα την ημέρα που το συνέλαβα? Ότι έχασα την ώρα μου και τη ζωή μου. Να κυνηγάω αετός εγώ μύγες. Έτσι έλεγα. Αυτή είναι μύγες δηλαδή που αναφέρατε τώρα? Περίμενε. Επέκρινα μια μέρα ένα χωρίο του Αριστοτέλη, ο οποίος βρίζει τον Ηράκλειτο. Ναι, αλλά το χωρίο είναι και τα πανηγυριά εκείνο. Άξιζε επίκριση και λέω βρει να παραδιάλωσω. Αντί αφού είχα τη ροπή να επικρίνω εκείνο που νόμιζα ότι δεν είναι σωστό, δεν ασχολούμαι με Αριστοτέλη παρά ασχολούμαι με Βενέζη και με Θεοτοκά. Τι θέλω να πω? Όταν μεγαλοπιάνεσαι, γενικά κάνεις εντύπωση καλή. Ανεβαίνεις. Λοιπόν, ο Καρατζάκης, κοίταξε να δεις, για Βούδα, για Χριστό, με Φραγκίσκο της Ασσίζης συζητάει. Σαν αδερφοποιητή που παίζουν καρπαζές. Φραγκίσκο σου λέω αυτό, Βούδα σου λέω εκείνο, Χριστέ σου λέω το άλλο. Κοίτα να δεις. Στο ίδιο βάθρο δηλαδή, Ναι, από πού και ως πού. Με ποιο βάρος? Το έχεις το βάρος αυτό? Αλήθεια να μιλήσει με τον Χριστό? Εγώ δεν είμαι πιστός. Να σας πω κάτι που είναι στο μυαλό ίσως του τηλεθεατή. Δεν φοβάστε ότι ταυτίζεστε αυτή τη στιγμή με τις απόψεις της Εκκλησίας? Όχι, όχι. Η Εκκλησία μπορεί να πάει να κρεμαστεί, διότι δεν της πέφτει λόγος ποτέ για τίποτα έξω από τα αντικείμενά της. Και τα αντικείμενά της το αφιώνει της πίστης ή ασδήποτε εκκλησίας. Έτσι. Δεν με ενδιαφέρει η Εκκλησία και δεν συζητώ με παπάδες. Έτσι. Με κανένας είδους παπάδες. Το ξεκαθαρίσαμε. Τώρα, η Εκκλησία φυσικά είναι και ηλίθια. Διότι αν θέλεις να προβάλλεις κάποιον, αφορισέ τον. Έτσι είναι. Μακάρι να έκανε έναν αφορισμό για μένα. Δεν λέω Τζαρδανάρπαστο και το χειρότερο μου βιβλίο. Είναι ηλίθια απλώς. Αλλά φυσικά. Του έδωσε πόντους δηλαδή, του έδωσε. Φυσικά του έδωσε. Φυσικά του έδωσε. Όταν ακούει ο κόσμος ότι αυτός είναι αφορισμένος ή ότι δεν θέλαν να τον διαβάσουν, να τον θάψουν, τι θέλαν να κάνουν. Φυσικά ενδιαφέρεται.